Γεια σας, ονομάζομαι Γιώργος Κουνής και είμαι ιδιοκτήτης της GNEMS στη Χαλκίδα. Στα πλαίσια κάποιων παρουσιάσεων που κάνουμε για νέα προϊόντα, θέλουμε να σας πούμε κάποια λόγια για τον υπολογιστή της JETAC, ο οποίος είναι ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής στιβαρής κατασκευής στρατιωτικών προδιαγραφών, ο οποίος έχει ζητηθεί με τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά από το Υπουργείο Ναυτιλίας, έτσι ώστε να χρησιμοποιηθεί από τους επαγγελματίες αλληλείς με σκάφη μεγαλύτερα των 12 μέτρων, για να χρησιμοποιηθεί για το σύστημα ERS ή το σύστημα ηλεκτρονικού ημερολογίου. Κάνουμε τη συγκεκριμένη παρουσίαση και παρουσιάζουμε κάποια πράγματα για το συγκεκριμένο μοντέλο, γιατί παρατηρήσαμε ότι ουσιαστικά κυκλοφορεί μεταξύ των αλλιέων ο αστικός μύθος ότι θα μπορούσε ενδεχομένως να χρησιμοποιηθεί και ένα κανονικό PC για αυτόν τον λόγο. Και επομένως θέλουμε να πούμε δύο λόγια γιατί το Υπουργείο Ναυτιλίας παρουσίαζε ένα μοντέλο το οποίο χαρακτηρίζεται ως στιβαρό στρατιωτικών προδιαγραφών, με ένα επιδοτούμενο κόστος 100% κόστος για τον πλειοκτήτη της τάξης των 2.600 ευρώ. Ένα τέτοιο σύστημα έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά τα οποία το καθιστούν πρακτικά ένα σύστημα το οποίο δεν θα έχει προβλήματα σε βάθος πενταετίας, που είναι η περίοδος στην οποία το Υπουργείο Ναυτιλίας, εάν κάποιος πλειοκτήτης πάρει την επιδότηση, του ζητά να το διατηρήσει σε επίπεδο πενταετίας. Και ο λόγος για τον οποίο αυτό το σύστημα μπορεί ουσιαστικά να διατηρηθεί ανέπαφο χωρίς προβλήματα για όλη αυτή την περίοδο είναι συγκεκριμένος και οφείλεται στις πιστοποιήσεις που το συγκεκριμένο σύστημα διαθέτει. Πιστοποιήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με την ανθεκτικότητά τους σε κρούσεις, σε πτώσεις, την ανθεκτικότητά τους σε επαφή με το νερό, την άμεση έμεση, σε επαφή με την αλμύρα ή με τους υδρατμούς που προκαλούνται μέσω αλμυρού νερού, με τη σκόνη, με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που αφορούν το σύστημα του στυλού του δίσκου και εν γέννη με όλα τα χαρακτηριστικά τα οποία το χαρακτηρίζουν ένα notebook ή έναν φορητό ηλεκτρονικό υπολογιστή στρατιωτικών προδιαγραφών, όπως αναφέρεται στα ελληνικά δεδομένα. Θα σας παρουσιάσουμε λοιπόν μέσω κάποιων υποτίτλων, επειδή το βίντεο από την JETAC έρχεται στα αγγλικά, τα βασικά χαρακτηριστικά που χαρακτηρίζουν το συγκεκριμένο σύστημα ως απόλυτα ικανό να χρησιμοποιηθεί για τη συγκεκριμένη εφαρμογή.